Λοιπόν, Γαβρίλα μου, Καλημέρα, καλημέρα ξανά. Τετάρτη σήμερα, 18 Μαρτίου, και πάμε να συζητήσουμε για τα ακίνητα, ο πόλεμος του Μια Ιράν. πτυχή που μας αφορά εμάς του πολέμου, έτσι. Ακριβώς. Μας αφορά και πάρα πολύ. Μάλιστα, μετά τα καύσιμα, νομίζω, τα ακίνητα και όσοι ετοιμάζονται για οποιαδήποτε οικοδομή, καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα μεγάλο άγχος. Το αν θα αλλάξει. Να δούμε πώς θα επηρεάσει, αν επηρεάζει και πώς θα επηρεάσει αυτός ο πόλεμος στο Ιράν και η αστάθεια, η γεωπολιτική αστάθεια στην Μέση Ανατολή, πώς θα περάσει τα ακίνητα εδώ στην Κύπρο. Μαζί μας είναι ο Παύλος ο Λοΐζου, ο Διευθύνων Σύμβουλος της Square. Είναι μαζί μας ο Παύλος. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από σένα, Παύλο, που είσαι και λίγο μακριά. Υπάρχει σε εξέλιξη ένας πόλεμος, 20 μέρες τώρα περίπου. Πώς επηρεάζει, πέρα από το κίνδυνο που διατρέχουμε λόγω βρετανικών βάσεων, ασφάλεια δηλαδή, πέρα από τα ενεργειακά, θεωρείς ότι θα επηρεάσει την οικοδομική βιομηχανία, τα ακίνητά μας? Θα το χωρίσουμε σε τρεις χρονικούς ορίζοντες. Αυτή τη στιγμή, όπως είμαστε, φαίνεται ότι δεν μας έχει επηρεάσει άμεσα. Χθες είχαμε 2 συνέδρια για τα ακίνητα, το μεγάλο συνέδριο που γίνεται στα ακίνητα στην Λευκοσία, που έρχονται όλοι οι σχηματομεσίτες, κατασκευαστές, πολιτικοί κτλ. Και γενικά το μήνυμα το οποίο ήταν εκεί, όχι στις ομιλίες, αλλά μιλώντας ο ένας με τον άλλο, ήταν ότι οι συναλλαγές οι οποίες ήταν στα σκαριά ήδη έχουν ολοκληρωθεί, ολοκληρώνονται χωρίς κανένας να σταματά κάποιον από τα πλάνα τα οποία είχε υπόψη του ή ακόμα και ταξίδια να πάει και να το συναντήσει. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι, το οποίο είναι το πιο σημαντικό, είναι το πόσο, σε τι βάθος χρόνου θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος, αυτή η διαμάχη. Σωστό. Γιατί θα επηρεάσει τον τουρισμό. Και το τρόπο με τον οποίο συνδέονται τα ακίνητα με τον τουρισμό είναι ότι αυτή τη στιγμή τα 2/3 των ακινήτων τα οποία πολλούνται στην Κύπρο είναι οικιστικά. Σε μεγάλο βαθμό διαμερίσματα καινούργια, περίπου το 70% των οικιστικών ακινήτων που πολλούνται είναι καινούργια διαμερίσματα, τα οποία ως επιτοπλίστων ενοικιάζονται σε Airbnb και τα λοιπά για να στεγάζουν τουρίστες. Άρα, αν επηρεαστεί ο τουρισμός, χρειάζεται η ζήτηση για το Airbnb, χρειάζεται η ζήτηση για επένδυση, αν θέλετε, από τους χοντεμιτές που έρχονται να αγοράσουν αυτά τα ακίνητα, τα οποία δεν είναι. Το τελευταίο όμως, υπάρχει ένα θετικό και ένα αρνητικό, και παρακαλώ, είναι ότι η λογική λέει ότι εάν τελειώσει αυτή η κατάσταση με τις επόμενες 1, 3, 6 μήνες, τότε θα δούμε 2 πράγματα. Ένα θετικό, το οποίο είναι αναμενόμενο να δούμε κάποιες εταιρείες και κάποια άτομα να φύγουν από το Ντουμπάι και από τον κόλπο και να μεταστεγαστούν στην Κύπρο, άρα θα είναι θετικό για εμάς. Την ίδια ώρα, λόγω της αύξησης στο τιμή του πετρελαίου, θα δούμε αύξηση στον πληθωρισμό, το οποίο κατ' επέκταση θα έρθει να επηρεάσει το κατασκευαστικό κόστος από την άλλη. Μάλιστα. Αναφέρθηκε ο κύριος Λοΐζου στο συνέδρια που υπήρχαν χθες. Θέλεις να κάνεις κάποια ερώτηση? Όχι, θέλω να ρωτήσω, επειδή λένε κάποιοι, και το έχουμε δει στην πράξη αυτό, αγαπητέ Παύλο Λοΐζου, ότι ο πόλεμος γεννά ευκαιρίες. Δηλαδή, εμείς είδαμε, για παράδειγμα, στην κρίση στη Μέση Ανατολή, ο πόλεμος των 7 ημερών μας έφερε Λιβαναίους εδώ, μας έφερε Ισραηλίτες, μας έφερε αργότερα Πέρσες, άνθρωποι που ευκατάστατοι, που θέλανε να μεταφέρουν τις περιουσίες τους εδώ σε ελεύθερες περιοχές δικές μας. Αυτό είναι ένα θέμα. Το έχουμε ζήσει εμείς αυτό το πράγμα. Ναι. Σίγουρα οποιαδήποτε να κατεσά, που το λέμε, να το πούμε έτσι, δημιουργεί ευκαιρίες. Το καλό κακό μας είναι ότι εμείς είμαστε το plan B για διάφορους. Δηλαδή, όπως πολύ σωστά έχετε πει, γίνεται κάτι στο Ισραήλ, έρχονται εδώ, στην Ουκρανία, Ρωσία, έρχονται εδώ. Οπουδήποτε γίνει κάτι, έρχονται εδώ. Είμαστε, επειδή ακριβώς δεν έχει δικαιοπόδες, είμαστε ένας ασφαλής προορισμός, ένας προορισμός ανοιχτός και εύκολος για τους ξένους να μεταστεγαστούν εδώ. Την ίδια ώρα φαίνεται και άλλοι συνδέονται με αυτό το οποίο έχετε αναφέρει και πριν. Είναι ότι δεν έχουμε plan A εμείς οι ίδιοι. Άρα, τι θέλουμε να κάνουμε σαν περιπία? Θέλουμε τους ξένους να έρθουν εδώ και να έχουμε ένα πλαίσιο με τον οποίο θα ελέγχουμε την κατάσταση, να έχουμε κανονισμούς τους οποίους να επιβάλλουμε ώστε να γίνει ευθολογιστικά.
την ώρα που ερχόμαστε και λέμε να ξέρουν οι ξένες εταιρείες στην Κύπρο, αλλά την ίδια ώρα και τους δίνουν και διάφορες χωραπαλλαγές για να το πράξουν. Αλλά την ίδια ώρα στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής δεν επιτρέπουν στα δημόσια πανεπιστήμια να διδάξουν στην Αγγλική, γιατί προστατεύουν τη γλώσσα. Αντιλαμβάνονται, δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει να υπάρχει ένα παραδειγματάκι. Σημαίνει ότι δεν έχουμε ένα όραμα και μια στρατηγική για το πώς θα πετύχουμε τους στόχους μας. Και εδώ είναι που δημιουργούνται και ανησυχίες. Και αν το δούμε και λίγο, δεν είμαι πολιτικός, αν το δούμε στο πιο κομματικό επίπεδο, το οποίο έχουμε είναι ότι η κομματικό πολιτικό επίπεδο είναι ότι ακριβώς επειδή η όλη ανάπτυξη που έχει έρθει στη χώρα μας, ειδικά την τελευταία τετραετία, πενταετία, που ήταν πιο απότομη μετά το COVID, ήταν πολύ πιο απότομη ανάπτυξη, δεν έχει απλώσει σε όλους. Δεν έχουμε όλοι κερδίσει από αυτή. Έχουν κερδίσει κάποια άτομα, κάποιες εταιρείες. Και αυτό είναι το οποίο χρειάζεται η πολιτική παρέμβαση, αν θέλετε, να μπει μέσα και να πει: ωραία, εκεί είναι που θέλουμε να πάμε. Αυτό είναι το όραμα της χώρας. Υπάρχει το όραμα για το 2035, το οποίο έχει ανακοινωθεί και υπάρχουν κάποιες θέσεις που παιδεύουν προς εκεί. Αλλά φαίνεται ότι έχουμε να αποτύχει, ως τώρα θεωρώ εγώ, όπως είπα, να απλώσουμε τα κέρδη τα οποία προέρχονται από αυτήν την κατάσταση. Άρα, ναι, η Νακατοσιά θα δημιουργήσει τις ευκαιρίες. Το θέμα είναι κατά πόσο. Εμείς θέλουμε. Μάλιστα. Γιατί η Βουλή έβαλε και πλαφόν εκεί για την αγορά ακίνητης περιουσίας από ξένους, έτσι, μην το ξεχνάμε. Τελευταία. Από τον Παύλο το Λοΐζου για τη Λευκοσία, για την επαρχία εδώ. Συμφωνώ απόλυτα με τον Πόλη. Νομίζω το θέμα εδώ το οποίο αξίζει να αγγίξουμε είναι ότι οι τέσσερις μας πόλεις ακολουθούν μια διαφορετική πορεία η κάθε μία. Και ως έναν βαθμό αυτό σχετίζεται με τους επιχειρηματίες της πόλης και πώς εργάζονται ή συνεργάζονται. Στην Λεμεσό που παραδοσιακά υπάρχει μια ομόνοια μεταξύ τους. Βλέπουμε ότι η πόλη ήταν πάντοτε ανοιχτή προς τους ξένους, ιστορικά, αλλά την ίδια ώρα έχει δημιουργηθεί και με την βοήθεια των ξένων σε συνεργασία με τις τοπικές αρχές και τις εταιρείες εκεί κτλ. Έχει δημιουργηθεί το οικοσύστημα της τεχνολογίας, το οποίο έχει οδηγήσει την πόλη και τη χώρα μας φυσικά πάρα πολύ μπροστά. Και έχει φέρει τις ανάλογες επενδύσεις μετά στα ακίνητα, τόσο τα οικιστικά, αλλά και στη διαγραφή κτλ. Δεύτερον, είναι η πόλη της Πάφου, όπου και εκεί συνεργάζονται πολύ καλά μεταξύ τους και έχει δημιουργήσει. Η Πάφος ενεργεί αυτή τη στιγμή σαν το spillover, δηλαδή σαν το παραλάψη της Λεμεσού. Οπότε βλέπουμε αρκετές εταιρείες, ειδικά στην αρχή της, στο ανατολικό κομμάτι της Πάφου, να εδρεύουν εκεί, να χτίζονται γραφεία, εμπορικοί χώροι κτλ. Καθώς φυσικά και να πουλούνται πάρα πολλές κατοικίες, πάρα πολλά σπίτια. Η αντιθέση, ο λόγος που το λέω, είναι ότι η αντιθέση στη Λάρνακα, το βλέπουμε, είναι ότι δεν υπάρχει αυτή η συνεργασία μεταξύ των μερών. Βλέπουν πάρα πολλές αναπτύξεις οικιστικές μικρής κλίμακας, μικρές πολυκατοικίες, οι οποίες χτίζονται είτε από Ισραηλινούς είτε από Λιβανέζους, οι οποίοι ασχολούνται παρακάτω σε ομοεθνίστες. Αλλά με εξαίρεση 2-3 μεγάλα έργα τα οποία ξένοι έχουν ξεκινήσει, δηλαδή κυρίως, και φυσικά περιμένουμε το Land of Tomorrow που θα είναι μεγάλη ανάπτυξη, αλλά δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Φαίνεται ότι δεν υπάρχουν διαφορετικά εμπορικά κίνητα στην πόλη και εταιρείες να μεταστρέψουν εκεί. Αντίθετα στην Λευκοσία, και εδώ είναι που θέλω να το τηρήσω, ότι βλέπουμε ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια υπάρχει μεγαλύτερη συνεργασία μεταξύ του Δήμου Λευκοσίας ειδικά και των άλλων, αλλά ειδικά του Δήμου Λευκοσίας, των κατασκευαστών, των επιχειρηματιών κτλ. Και βλέπουμε ότι η πόλη σαν σύνολο δουλεύει να έχει την προς τα έξω, να φέρει μέσα την ανάπτυξη. Μάλιστα. Αγαπητέ Παύλο, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια